Γεια σας. Είμαι Ελληνίδα. Είμαι straight και δεν γουστάρω την υποκρισία. Είμαι η Ουρανία Μιχαλολιάκου. Αφορμή για αυτό το βίντεο νομίζω όλοι γνωρίζετε ποια είναι. Είναι πολλά τα ζητήματα τα οποία με έκαναν να αναρωτηθώ το γιατί να κάνω αυτό το βίντεο. Πώς είναι δυνατόν σε μια χρονική περίοδο στην οποία έχουμε Αλβανούς φαντάρους να κάνουν τον αετό της Μεγάλης Αλβανίας, μιλώντας για αλβανικό εθνικισμό, να βγαίνει ένα βίντεο με τίτλο «Είμαι Αλβανίδα». Από ό,τι φαίνεται πουλάει περισσότερο από το «Είμαι Ελληνίδα». Κάποιοι άνθρωποι το μόνο μέσο που έχουν είναι ένα βίντεο, κάνοντάς μας σχεδόν να δακρύσουμε από υποκρισία. Δεν έχουν μέσο αυτοί οι οποίοι μονοπολούν τα κανάλια, μονοπολούν τη δημόσια ζωή, μονοπολούν την εντός εισαγωγικών διανόηση. Όλοι αυτοί προβάλλουν τα δικά τους πρότυπα. Παίζουν τουλάχιστον 10 διαφημίσεις κάθε 5 ώρες στην τηλεόραση για τους πρόσφυγες. Επομένως, ποιο είναι το μέσο που δεν διαθέτετε εσείς? Ποιο είναι το μέσο που εσείς δεν διαθέτετε για να κάνετε καλύτερο τον κόσμο? Και γίνεται η ερώτηση, τι φοβόμαστε τόσο πολύ εμείς οι κακοί Έλληνες και είμαστε τόσο ρατσιστές, τόσο ομοφοβικοί, τόσο σεξιστές ενδεχομένως? Το ερώτημα είναι, τι φοβόσαστε εσείς και δεν βλέπετε την αλήθεια? Τι φοβόσαστε εσείς και αυτό που κάνετε είναι να προβάλλετε διαρκώς τα δικά σας πιστεύω και να κρίνετε βάσει αυτών? Ποιοι είστε αλήθεια εσείς που θα κρίνετε ποιος μπορεί να είναι καλός γονέας και καλός φίλος, ανάλογα με τα δικά σας κριτήρια? Που είναι επομένως η ελεύθερη επιλογή? Για ποιο λόγο λοιπόν τις ταμπέλες που θεωρείτε ότι σας πνίγουνε τις βάζετε διαρκώς σε όλο τον κόσμο που δεν συμφωνεί με εσάς? Το ένστικτο της προστασίας των δικών μας ανθρώπων εσείς το ονομάζετε μίσος? Στο κομμάτι της παιδείας λέτε πως είναι δυνατόν να φωνάζουν και να μην αφήνουν τα παιδιά στην ελληνική παιδεία. Στην παιδεία που την προηγούμενη κιόλας εβδομάδα είχε μαθήματα για τρανς, για κοινωνικό φύλο. Έχετε ιδέα εάν σε όλους αυτούς τους πρόσφυγες πολέμου πείτε ότι ναι, ελάτε να πάμε τα παιδιά σας στο σχολείο, να τους μιλήσουμε για το πώς είναι να νιώθεις και άντρας και γυναίκα? Ποια θα ήταν η απόκρισή τους? Είναι υποκριτικό να κάνετε πως δεν γνωρίζετε. Όμως οι κακοί είναι πάντα οι Έλληνες. Αυτό βολεύει. Ποια είναι η αδικία? Εν τέλει, ποιος αδικείται? Είστε οι ίδιοι οι οποίοι κλείνετε τα μάτια σας στον αλβανικό εθνικισμό, στον αραβικό εθνικισμό. Είστε οι ίδιοι που για όλα κατηγορείτε τους Έλληνες. Αυτό λέγεται υποκρισία. Δεν λέγεται ανθρωπισμός. Αυτό που κάνετε εσείς είναι ότι έχετε 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ως πότε θα έχετε 2 μέτρα και 2 σταθμά έναντι των σκεπτόμενων Ελλήνων? Γιατί ο κόσμος έχει αρχίσει να καταλαβαίνει πως αυτό που κάνετε είναι κατάφορος ρατσισμός εναντίον των Ελλήνων. Λέτε πως ο πόλεμος έχει να κάνει μόνο με μίσος και κακία. Κάποιος που θυσιάζει τη ζωή του για την οικογένεια που αγαπάει, είναι δηλαδή κακός άνθρωπος? Και είναι 2017 και δεν μπορείς να καταλάβεις πως είναι ελληνικές οικογένειες να τρώνε από τους κάδους. Ελληνικές οικογένειες να ψάχνουν στα σκουπίδια για ένα πιάτο φαΐ. Δεν είδα την ίδια ευαισθησία και τα ίδια βίντεο για τις αυτοκτονίες λόγω μνημονίου τα τελευταία 7 χρόνια. Δεν είδα πουθενά φόρτιση και δάκρυα για όλους αυτούς που αυτοκτόνησαν λόγω χρεών, επειδή δεν μπορούσαν να συντηρήσουν τη δική τους οικογένεια. Αυτά μάλλον είναι ψηλά γράμματα και είναι επιλεκτική η ευαισθησία σας. Πού ήσουν εσύ όταν πίναγε ο Έλληνας? Γιατί εγώ ήμουν σε ένα συσίτιο που απαγορεύτηκε. Εσύ τι έκανες? Εσύ πού ήσουν όταν οι Αλβανοί κάνανε τους αετούς της Μεγάλης Αλβανίας? Γιατί δεν αντέδρασες? Γιατί δεν είπες ότι αυτό δεν είναι πολιτικά ορθό? Πού ήσουν όταν αυτοκτονούσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Πού ήσουν όταν οι Έλληνες ψήφιζαν Χρυσή Αυγή και γι' αυτό το λόγο έγιναν δακτυλοδεικτούμενοι? Πού ήσουνα? Πού ήταν η ευαισθησία σου?
βασικά ερωτήματα τα οποία ξεσκεπάζουν την υποκρισία με την οποία δημιουργούνται διάφορα βίντεο με διάφορες θέσεις. Όχι λοιπόν, δεν είμαι Αλβανίδα, είμαι Ελληνίδα. Όχι, δεν είμαι γκέι, είμαι straight. Και ναι, δεν γουστάρω την υποκρισία σας.